Αυτή η πανέμορφη κυρία είναι η γιαγιά μου. Είναι γλυκιά, πανέξυπνη και γεμάτη με τα πιο όμορφα συναισθήματα για εμένα. Κάτι που δεν ισχύει εξ ολοκλήρου για τον παππού μου, μιας και είναι λίγο τζαναμπέτης και καμιά φορά την εκνευρίζει και φαγώνονται σαν το σκύλο με τη γάτα. Παρόλα αυτά, πάντα φροντίζουν ένας τον άλλον και αγαπιούνται, όπως αγαπάνε και εμάς, τα παιδιά τους. Δηλαδή τους γονείς μου και εμάς, τα εγγόνια, που είμαστε λίγο ατίθασα και καμιά φορά λίγο ανυπάκουα. Αλλά στις σοβαρές καταστάσεις είμαστε πάντα συνεπείς και ακέραιοι. Δυστυχώς όμως, μια απίστευτα σοβαρή κατάσταση βιώνουμε σήμερα. Εμείς και ολόκληρη η ανθρωπότητα. Και το μόνο που μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε είναι να είμαστε απλά συνεπείς και να μείνουμε σπίτι. Γι' αυτό λοιπόν τη γιαγιά και τον παππού έχω να τους δω καιρό από κοντά, αλλά μιλάμε καθημερινά στο τηλέφωνο και με βιντεοκλήση γιατί είναι και high-tech. Όταν μου λένε να πάω να τους δω, επιδεικνύω την ακεραιότητά μου και αρνούμε για το δικό τους καλό. Μένουμε σπίτι.